Μπορούμε να κάνουμε κάτι. Σήκω λίγο. Θέλει να κάνει κορμί κορμάρα για τη γυναίκα που του λες. Βοήθησε να δω με μερικές κινήσεις χορευτικές. Κοίτα, μέχρι τα 22 μου ήμουν πιο αδύναμη. Θέλω να του κάνεις με χορευτικές κινήσεις πώς μπορεί να χάσει τα κιλά. Να κάνετε μαζί μερικές κινήσεις. Ό,τι κίνηση να κάνεις δεν αδυνατίζεις. Καθίστε. Σκοπός είναι το σκαρί μου τέτοιο και πίνω και πολύ κοκακόλα. Θα σου δώσω ο Παρασκευάς μια συμβουλή. Πίνω πολύ ανδρακικά. Κοκακόλα πίνω πολύ. Τίποτα. Για να αδυνατήσεις. Για να αδυνατήσεις άρχοντα σαν τον Παρασκευά πρέπει να καρφώνεις 2 φορές την ημέρα. Μία μεσημέρι και μία το βράδυ. Εγώ καρφώνω κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα. Καλώς. Ωραία, μπορείς να τον βοηθήσουμε. Μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Να τον δίνει 10. Κουμπάρα, από ό,τι βλέπω πρέπει να τον παντρέψουμε. Μόνο εκεί είναι η λύση. Ξεκαθαρίζω ένα θέμα. Δεν μου επιβάλλει ο χρόνος με ποια θα πάω, επιλέγω εγώ με ποια θα πάω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Βρήκες. Στο σπίτι, ποια περιμένει. Δεν κάνω τέτοιες δηλώσεις, είναι μυστικό. Όχι. Μάλιστα, για Γιορτάκη, να ευχαριστήσω που κάτσει λίγο. Έλα λίγο εδώ, Μπάμπη. Να, ο Μπάμπης έχει πάει με 2.100. Με πόσες γυναίκες έχεις πάει? 2.200. Με πόσες έχεις πάει? Εγώ Κάτσε λίγο παρακαλώ, καθίστε σε. να πω και το κοινό, γιατί εγώ ξεκίνησα από μικρό παιδί και έχω πάει σε όλο τον κόσμο. Με πόσες γυναίκες? Όπου πήγαινα κάρφωνα. Πήγαινα στο Κουβέιτ κάρφωνα. Πήγαινα στην Καμπούρη κάρφωνα. Δεν μιλάτε για... Παρακαλώ. Με πόσες γυναίκες έχετε ευρεθεί Εγώ περίπου σεξουαλικά? από ό,τι βλέπω και με βλέπεις, αφενός με ένα αφετέρου δεδομένο ότι γύρω στις 3.500 γυναίκες. 3.500 εσύ πόσες? 2.201. Όπα, παρακαλώ πολύ. Εδώ έχουμε ένα μεγάλο συναγωνισμό με πόσες γυναίκες